Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο και στο σημερινό βίντεο θα πάμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Το έχω ξανακάνει βέβαια σε βίντεο, αλλά αυτή τη φορά θα γίνει πολύ καλύτερο και θα αρχίσουμε έτσι μια καινούργια σειρά. Σε αυτή τη σειρά θα προσπαθώ να κερδίζω, να παίρνω κομ από το Strava. Είτε που είναι μέσα στο δρόμο, είτε που είναι μέσα σε μονοπάτια. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το Strava είναι μια εφαρμογή στην οποία μπορείς να καταγράψεις την προπόνησή σου εφόσον κάνεις ποδήλατο ή πολλά άλλα είδους λύματα και το βλέπουν και οι άλλοι την προπόνησή σου, αυτούς που ακολουθείς, ή άμα δεν θες μπορεί να τη γράφεις μόνο για σένα. Μέσα στο χάρτη υπάρχουν κάποια segment όπου μπορεί να φτιάξει ο καθένας. Σε αυτά εδώ τα segment υπάρχει ο πρώτος, υπάρχει με τη σειρά, αυτός που έχει κάνει τον καλύτερο χρόνο, που έχει περάσει από εκείνο το σημείο μέχρι εκείνο το σημείο που τελειώνει το segment. Οπότε και εγώ είμαι εδώ πέρα σε ένα μονοπάτι που έχω βρει, σε ένα segment που θέλω να κερδίσω στο Strava και έτσι θα προσπαθήσω να το κερδίσω. Θα σας δείξω την προσπάθειά μου και αν μπορέσω να το κερδίσω, καλώς. Αν δεν μπορέσω, θα έρθω κάποια άλλη στιγμή να το ξαναπροσπαθήσω. Το σημείο που ξεκινάει το συγκεκριμένο segment βρίσκεται κάπου εδώ. Λοιπόν, βρήκα το segment το οποίο το βλέπω εδώ στο κινητό, ξεκινάει κάπου εδώ, το ποδήλατο μου εκεί. Οπότε εγώ θα τρέξω από εδώ πέρα να έχω περισσότερο φόρα από πριν. Θα τρέξω και θα βγούμε μέχρι κάτω όπου φτάνει αυτό εδώ το segment. Πάμε να δούμε αν θα καταφέρουμε να το πιάσουμε. Let's go! Κάτι το οποίο ξέχασα να αναφέρω είναι ότι το segment αυτό το συγκεκριμένο είναι 310 μέτρα και ο χρόνος που πρέπει να κάνω εγώ, που πρέπει να περάσω για να βγω πρώτος είναι τα 46 δευτερόλεπτα. Are you ready? Some sort of pain, you caused a permanent stain which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. Λοιπόν, μάγκες, το καταφέραμε να το κάνουμε αυτό το challenge που θέλαμε. Έχω κάνει το χρόνο, τον έχω πάει σε 41 δευτερόλεπτα. Βλέπετε και εδώ αναλυτικά τι έκανα. Πραγματικά πατήθηκα φούλη για να το κάνω αυτό εδώ. Ήταν αρκετά δύσκολο, θεωρώ, και δεν μπορούσα με το παλιό το ποδήλατο που προσπαθώ συνέχεια. Δεν μπορούσα με αυτό εδώ. Το έκανα 2 φορές προσπάθεια και το έβαλα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share. Γράψτε μου το γνώμη σας κάτω στα comments αν σας άρεσε το βίντεο, αν θέλετε να κάνω κι άλλα τέτοια. Βέβαια, να πω αυτό το συγκεκριμένο βίντεο ότι το είχα τραβήξει πιο πριν. Το είχα τραβήξει λίγες μέρες πιο πριν αυτό εδώ το συγκεκριμένο ρεκόρ και μετά το έκανα βίντεο. Δηλαδή τα πλάνα είναι από άλλη μέρα, δεν είναι από την ίδια. Και είναι και λίγο λογικό αυτό εδώ γιατί μόνος μου τραβάω. Δεν έχω ολόκληρη παραγωγή από πίσω να με τραβάει, να είναι σε κάθε γωνία ένας κάμεραμαν και να με τραβάει ώστε να το κάνω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.